10 δευτερόλεπτα. Πρόβα. 3, 2, 1. Εκκίνηση. Το Δανάη πρέπει να ξαναμπεί μέσα στο στίβο, είναι εκτός. Το Δανάη να... Μερική ανάκληση για ευθρία, η Ψηπίλη και ο άλλος ποιος είναι έξω. Το Χήμερα. Κοιτάξτε. Ξέρεις, δείχνει εκείνο που κρατάς και κρατάς. Το κοντάρι που κρατούσες, λύσε το σημαίνει λίγο και το κρατάς. Όχι, όχι. Αυτό. Σήκωσε το. Μερική ανάκληση. Πες κάτι ήταν εσύ. Δανάη, Εθρία, Καλυψό, ο Υψηπίλη. Όχι, αυτοί κανονικά πέρασαν. Το Δανάη ήταν μόνο εκτός. Μερική ανάκληση. Αυτή, Χριστό, πρόσεχε αυτούς εδώ πέρα. Τι να κάνω, Γιώργο, δεμένοι είμαστε. Δεμένοι είμαστε. Εμείς είμαστε δεμένοι, αυτή είναι το...